κάνεις? Καλά, Γιαννούλα. Εδώ παιδεύουμε τη φίλη σου και την Νίνα. Καλά. Πώς θα τις παιδεύεις? Αυτές είναι ολόιδιες. Όχι ολόιδιες. Είναι, δεν τις βλέπω εγώ. Όπως βλέπεις το πρώτο τσάρτ, η Νίνα παράγει περισσότερο γάλα. Και η επόμενο τσάρτ, παρακαλώ. Στα statistics βλέπουμε ότι η Νίνα μας δίνει σταθερά περισσότερο. Executive summer conclusion. Η Νίνα είναι πιο αποδοτικά. Βέβαια. Να σου δώσω και ένα μπουκλιτάκ. Τι είναι αυτό, να? Για την παρουσία. Το χαρείς. Κάποια πράγματα φαίνονται ίδια, αλλά δεν είναι. Μερικά σου δίνουν περισσότερα. Γιατί όλοι δίνουν απεριόριστη επικοινωνία προς το δίκτυό τους. Αλλά μόνο στο δίκτυο της Κοσμοτέ έχεις τους περισσότερους συνδρομητές για να επικοινωνείς απεριόριστα μόνο με 10 ευρώ. Αποκλειστικά στα συμβόλαια Κοσμοτέ. Για σένα που ζητάς περισσότερα. Οι ίδιες, επειδή κάνουν μπε. Κοσμοτέ. Ο κόσμος μας, εσύ.